ασχολείται με αυτά που ενδιαφέρουν πράγματι τους Έλληνες, να ασχολείται με πράγματα που δεν αφορούν κανέναν παρά μόνο το μικρό κοσμό τους. Ουέ κι αλίμονο εάν σταματήσουν εκείνοι μπροστά μας. Η θυσία είναι θυσία. Μπορεί να πας στη Βουλή να πεις ναι, έχουν πρόβλημα ασφάλειας στα τρένα. Η θυσία είναι θυσία. Έναν κεκοιμημένο τον τιμάς με την σιωπή. Δεν τον τιμάς με τον δώρο. Δεν τον τιμάς με τον δώρο. Έναν κεκοιμημένο τον τιμάς με την σιωπή. Η σιωπή είναι για τους δειλούς. Εμείς είμαστε νίκη. Έχουμε οργή. Να πηγαίνονται να μου λέει τι να κάνουμε, αυτά συμβαίνουν, πάτε στην εκκλησία να σας βοηθήσει, κοιτάξτε μπροστά τη ζωή σας. Κοιτάξτε μπροστά τη ζωή σας. Έναν κεκοιμημένο τον τιμάς με την σιωπή. Η σιωπή είναι για τους δειλούς. Ο θάνατός μας, η ζωή τους. Έναν κεκοιμημένο τον τιμάς με την σιωπή. Η σιωπή είναι για τους δειλούς. Εμείς είμαστε νίκη. Έχουμε οργή. Έναν κεκοιμημένο τον τιμάς με την σιωπή. Είναι δυνατόν να πηγαίνονται να μου λέει τι να κάνουμε, αυτά συμβαίνουν, πάτε στην εκκλησία να σας βοηθήσει, κοιτάξτε μπροστά τη ζωή σας. Εμείς είμαστε νίκη. ντροπή και ντρέπομαι που θέτετε θέματα ασφαλείας. Και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Είναι ντροπή όταν σας εξήγησα και το ξαναλέω
ότι το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ειδοί διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Σταμάτα ρε, σταμάτα. Διασφαλίζει την ασφάλεια. Επομένως πρόβλημα δεν υπάρχει. Και νομίζω ότι και εσείς θα συμφωνήσετε ότι μία υπεύθυνη δεν μπορεί να πέσει με την ασφάλεια των επιβατών. Και έρχεσαι τώρα και κουνάτε και το δάχτυλο, λίγο έλεος, σε αυτή την αίθουσα. Ο θάνατός μας, η δίθεν αριστερή, η ζωή του. Έναν κεκοιμημένο τον τιμάς με την σιωπή. Η σιωπή είναι για τους δειλούς. Εμείς είμαστε λύκοι. Έχουμε οργή.